the worst moment in Russia's naval history since World War II. Its long-serving flagship sunk, with it Russian pride, and its perception of naval invincibility in the Black Sea. Το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας ανακοινώνει επίσημα ότι υπήρξε πλήγμα στο Μοσκβά και ότι δεν πρόκειται για ατύχημα. Πλήγμα όχι μόνο στο γόητρο της Ρωσίας, αλλά και στη στρατιωτική της ικανότητα, καθώς το καταδρομικό αποτελούσε βασική δύναμη πυρός από θαλάσσης. Дійсно була проведена операція із атаки на корабельну групу. Дійсно вражений флагман російського флоту, Чорноморського російського флоту Μοσκβά. Το χτύπημα του πλοίου από δύο ουκρανικούς πυράβλους Νέπτιον επιβεβαιώνουν και Αμερικανοί αξιωματούχοι που μιλούν για θύματα. You're taking out a Russian flagship. It was providing command and control to the entire fleet. It was providing air defense for the entire fleet. So tactically, it's tremendously significant. Operationally now, it shows how vulnerable their fleet is. Το Κίεβο κάνει λόγο για νεκρούς ναύτες που δεν κατάφεραν να εκενώσουν το πλοίο εξαιτίας της κακοκαιρίας. Η Μόσχα δεν έχει προβεί μέχρι στιγμή σε επίσημη ανακοίνωση για ενδεχόμενες απώλειες ή για την τύχη του πληρώματος. Εκτίμηση του Υπουργού Άμυνας της Λιθουανίας θέλει 54 μέλη από τα 510 του πληρώματος να διασώθηκαν από τουρκικό πλοίο. Στη Σεβαστούπολη της Κριμαίας πάντως πραγματοποιήθηκε χθες τελετή προς τιμήν του χαμένου καταδρομικού για τον αυτόν του. For us, it is a strong weapon against our country. So its sinking is not a tragedy for us. Όπως όλα δείχνουν, ο Ουκρανικός στρατός έστειλε πρώτα ντρόουν στην κατεύθυνση του πλοίου ως αντιπερισπασμό, ώστε το ραντάρ του καταδρομικού να μην εντοπίσει τους πυράβλους που ακολούθησαν. They used a 2B2 drone to keep the radar busy on the Moskva ship on the seaside, not the land side, the seaside. So the radar was looking in a different direction. There was some rain going on, so the cruise missiles went wave top and hit the ship. Σύμφωνα με την Ουκρανική κυβέρνηση, νεκρός είναι και ο διοικητής του Μοσκβά, Άντων Κουμπρίν, ο άνθρωπος που, όπως υποστηρίζει το Κίεβο, έδωσε την εντολή βομβαρδισμού στο Φιδονήσι την πρώτη μέρα του πολέμου.